ομάδα θα ήθελα να σας μιλήσω για το έργο, να σας πω πράγματα. Θα σας πω πρώτα απ' όλα ότι έχω κάνει την απόδοση και την προστασία της παράστασης. Είναι ένα έργο το οποίο διαδραματίστηκε στην εποχή της δεκαετίας του 60 στην Βαλτιμόρη, σε μια πόλη της Αμερικής η οποία μέχρι και σήμερα το ρεκόρ που έχει σπάσει στο να μην γίνει φόνος είναι 10 ημέρες σε αυτή την πόλη. Μια πόλη που είχε βαθύ ρατσισμό ανάμεσα στους μαύρους και στους άσπρους εκείνη την περίοδο. Και ασχολείται με ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με κάθε εποχή και πάρα πολύ και με σήμερα. Έχει να κάνει διαφορετικότητα. Με τα δικαιώματα των ανθρώπων, με τα όνειρα που μπορούν να βγουν αληθινά, να πιστεύει σε αυτά, ότι κάθε ένας μπορεί να έχει το όνειρό του και να το ακολουθεί και να το στηρίζει, ακόμα και αν κοινωνικά δεν είναι αποδεκτό αυτό, όπως ας πούμε, το να γίνει μία παπουλή κοπέλα. Κάτι που κοινωνικά δεν είναι ρατσισμός και αυτό. Δεν είναι αποδεκτό. Αν το θέλει πραγματικά, μπορεί να το πιστεύει και έχει ταλέντα να το κάνει. Όπως και οι μαύροι και οι άσπροι που έχουν ίσα δικαιώματα, όπως το να ζουν, κτλ. Είναι ένα τέτοιο έργο. Νομίζω ότι αφορά κάθε εποχή, αφορά κάθε μέρος της ψυχής. Τα θέματα αυτά μας απασχολούν. Έχει να κάνει με το bullying, έχει να κάνει με αυτά που ζούμε από εμείς και τα παιδιά μας από 4 και 5 χρονών, από το σχολείο, από οτιδήποτε. Είμαι πάρα πολύ περήφανη για το θίασο, πάρα πολύ περήφανη για την παραγωγή και για το ανακαινισμένο μας θέατρο, για τους συνεργάτες που είναι πια μόνιμοι, ωστόσο είμαστε σχεδόν πια ομάδα δηλαδή, και για την έκπληξη κατά πολλούς που είναι η παρουσία, γιατί για μένα δεν είναι έκπληξη, η παρουσία του Μάρκου Σεφερλή στον ρόλο της Έντνα, που είναι ένας ρόλος ο οποίος από την πρώτη παράσταση του musical, γιατί αυτό το έργο ήταν πρώτα μια ταινία, και πάνω σε αυτή την ταινία βασίστηκε και δημιουργήθηκε το musical. Από τότε υπάρχει μια παράδοση, το ρόλο της Έντνα, της μαμάς της Τρέισι, να το παίζει άντρας πρωταγωνιστής. Για μένα λοιπόν είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά αυτή η έκπληξη κατά πολλούς, γιατί για μένα δεν είναι έκπληξη, γιατί είναι ένας ηθοποιός ο οποίος είναι πολύ ωραίο για μένα το ότι μπαίνει στο musical και χορεύει και τραγουδάει και δεν έχει κανένα λόγο να το κάνει. Αυτό εδώ μπορώ να πω, το πάρα πολύ φιλικό με την ενοχή. Απλά είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια δική του, ένα δική του στέγη, δηλαδή πολλές δικές του στέγες, είναι παραγωγός ο οποίος, είναι σκηνοθέτης, είναι πρωταγωνιστής, γράφει τα κείμενά του, έρχεται και εντάσσεται σε μια παράσταση, σε ένα musical που δεν είναι καν η ελεύθερη παράσταση, είναι ένα πάρα πολύ, το musical σαν φόρμα, ούτως ή άλλως, ακριβές πράγμα, ενώ ότι έχει θέλει ακρίβεια, θέλει μια πρέπει να ταχθείς και να είσαι μέσα σε αυτό και να το εγκριθείς. Νομίζω ότι αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον, όπως και είμαι πάρα πολύ περήφανη για όλους τους οποίους το έχω δίπλα μου, δηλαδή δεν θα σας παρουσιάσω γιατί θα σας μιλήσουν όλοι. Αυτά νομίζω είχα να πω εγώ ως σκηνοθέτης. Να πω απλά ότι κρατήσαμε το έργο, δεν το έχουμε προσβάλει καθόλου. Έχουμε κρατήσει τη φόρμα του. Θέλω να σας πω και κάτι άλλο που είναι το πρώτο χαρτί που μου έστειλαν και θα μπει και στο πρόγραμμα και χρειάζεται να υπογράψω. Σε αυτό το θίασο υπάρχουν και μαύροι ηθοποιοί και οφείλουν να υπάρχουν. Υπάρχει μία λοιπόν απέτηση, πάρα πολύ σωστή, που ούτως ή άλλως εμείς θα την ακολουθούσαμε, τους ρόλους των μαύρων να τους παίζουν είτε μαύροι ηθοποιοί, είτε λευκοί που θα υποστηρίξουν το ρόλο
υποκριτικά. Αυτό που δεν είναι αποδεκτό και θεωρείται βαθιά ρατσιστικό είναι το blackface, το λεγόμενο, δηλαδή το να πάρεις ένα λευκό ηθοποιό και να το βάψεις μάτι. Το ακολουθήσαμε αυτό. Έχουμε νέους καλλιτέχνες εδώ, οι οποίοι κάποιοι από αυτούς είναι η πρώτη τους εμφάνιση, που είναι εξαιρετικοί. Σε κάποιους ρόλους μαύρου έχουμε σε δύο περιπτώσεις λευκούς. Πού είναι η Μαριάννα? Ναι. Η Νικόλ. Όπως ορίζεται αυτό. Αυτό δεν θα σας πω. Εσύ τι θέλεις, ρε Μαριάννα, σκοτέλη. Όχι, οφείλησε σε μένα 30 ευρώ. Σε μένα το έχετε πλήρωση. Καλησπέρα και από μένα. Δεν έχω να πω πολλά για το έργο. Ακούσατε την κυρία Μαρσέλου. Μένα η δουλειά μου είναι ηθοποιός τα τελευταία 30 περίπου χρόνια. Το 90 αποφύγησα από τη σχολή και από τότε κάνω μόνο αυτό και θα το κάνω όσο ζω, με όλη μου την ψυχή. Θα απευθύνομαι σε όλο αυτόν τον κόσμο που έρχεται να περάσει καλά, να γελάσει μαζί μου. Μέσα στα πλαίσια λοιπόν της ιδιότητάς μου, του ηθοποιού, μου έγινε η πρόταση να παίξω αυτό το ρόλο σε αυτό το musical, το οποίο είχα δει στο Λονδίνο πριν κάποια χρόνια, το είχα ερωτευτεί, το είχα αγαπήσει για τη μουσική του, για το θέμα του, για τα υπέροχα τραγούδια του και φυσικά για το ρόλο αυτό που πραγματικά παίζονταν από έναν καταπληκτικό άντρα ηθοποιό που τον ζήλευσα όταν τον είδα. Ονειρεύτηκα να παίξω αυτό το ρόλο. Δεν περίμενα βέβαια ότι το musical αυτό θα γίνει στην Ελλάδα ποτέ και θα μου δοθεί με μια ευκαιρία και θα μου γίνει πρόταση να παίξω αυτό το ρόλο. Οπότε εδώ είναι και η κυρία Μαρσέλου να διαπαληθεύσει αυτά που λέω. Με το που μου έγινε η πρόταση, είπα σχεδόν αμέσως. Αν όχι αμέσως, ναι, το έπαιξα λίγο δύσκολο, γιατί και καλά το σκέφτομαι. Κανα δίλεπτο, αλλά στο τελείωτο είχα πει το ναι. Δεν υπήρχε λόγος να αρνηθώ μια τέτοια πρόταση, παρόλο που, όπως είπε και η Θέμης, έχω τις δικές μου στέγες. Κάνω τόσα χρόνια πράγματα δικά μου που ο κόσμος τα αγαπάει και ξέρει ότι θα με βρει εκεί. Αλλά είναι ωραίο να συνεργάζεσαι με καινούριους ανθρώπους, με αγαπημένους συναδέλφους που δεν σου έχει δοθεί η ευκαιρία μέχρι αυτή τη στιγμή. Να έχεις καινούργιες προλαμβάνουσες, να μαθαίνεις καινούργια πράγματα, γιατί το musical είναι ένα είδος που δεν το έχω κάνει. Μπορείς στην επιθεώρηση να χορεύω, να τραγουδάω, όπως είπε και η Θέμης, αλλά δεν είναι musical η επιθεώρηση. Έχει άλλες απαιτήσεις, έχει άλλους ρυθμούς, έχει άλλες ταχύτητες και έχει πολύ, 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 πολύ σκληρή δουλειά και πολύ, πολύ, πολύ πρόβα. Αυτό λοιπόν ήταν μια πρόκληση για μένα και γι' αυτό αποδέχτηκα την πρόταση. Έχω αγαπήσει, αφού μπήκα σε αυτή τη δουλειά, ακόμα περισσότερο αυτό το έργο. Πραγματικά περνάω υπέροχα, παρόλο που είναι ένα περιβάλλον καινούριο για μένα, αλλά έχω μάθει να εντάσσομαι, να συνεπάρχω με ανθρώπους, γιατί αγαπάω και τους ανθρώπους, αγαπάω και τους συναδέλφους ηθοποιούς. Θέλω να βρίσκομαι μαζί τους, έχω να πω τα καλύτερα για αυτούς και όσους παίζουν ενώ στην παράσταση, αλλά γενικά για τους συναδέλφους μου. Και νομίζω είναι μια πολύ ευτυχισμένη στιγμή στην καριέρα μου να παίζω σε αυτό το musical. Και ο τελευταίος και βασικός λόγος, νομίζω, ήταν η ιδέα ότι θα είναι ο σύζυγός μου στο έργο, ο Κώστας ο Κόκλας, ένας τοπιός που θαύμαζα από μικρό παιδί, μεγάλωσα με αυτόν. Και όχι μόνο μου άρεσε σαν τοπιός, αλλά και σαν άντρα νομίζω ότι έχει κάτι ελκυστικό το οποίο δεν μπορείς να το παραβλέψεις. Αυτοί οι λόγοι λοιπόν και πάρα πολλοί άλλοι, τους οποίους δεν θα πω, θα μιλήσει ο Κώστας, που τους έχει αποστηθήσει από χθες που τους είπα. Είμαι σε αυτή τη δουλειά. Καλή επιτυχία μας εύχομαι σε όλους. Να κάνουμε αυτό που έχουμε υποσχεθεί στον εαυτό μας και ο ένας τον άλλον και κυρίως στη συνοθέτηδά μας. Σε όλους. Τη Θέμη τη Μαρσέλου. Να κάνουμε αυτό το έργο μεγάλη επιτυχία, να το αγαπήσει ο κόσμος, να πάρει τα μηνύματα που πρέπει να πάρει και να χορέψει μαζί μας όπως θέλουμε να γίνει στην τελευταία σκηνή του έργου και που φαντάζομαι ότι θα γίνει. Όλο το θέατρο μετατρέπεται σε ένα χώρο πάρτι που πιστεύω ότι τα τραγούδια είναι τόσο ξεσηκωτικά από την αρχή μέχρι το τέλος που θα παρασύρουν τον κόσμο και θα χορεύουν μαζί μας. Καλή επιτυχία σε όλους, μικρούς και μεγάλους και πολύ μεγάλους. Καλώς ήρθατε στο ανακοινωσμένο μας Αφροπόλ. Ναι, είναι σίγουρος.
Δεύτερος χειμώνας είναι στα Ακροπόλη. Η αιτία είναι η θέληση Μαρσέλου που επιμένει εδώ και αρκετά χρόνια να εμπεδώσει στο ελληνικό κοινό το musical. Με αρκετά μεγάλη επιτυχία. Ομολογουμένως. Την ευχαριστώ πάρα πολύ που με εμπιστεύετε. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά όλη την ομάδα. Οι πραγματικοί ήρωες είναι πίσω μας εδώ. Αυτά τα παιδιά έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Ξεκινήσαν τον Ιούνιο τα χορευτικά και την προετοιμασία για να είμαστε όσο δυνατόν πιο έτοιμοι και να παρουσιάσουμε έτσι στο κοινό αυτό που προσδοκούμε, αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Γιατί Θέμη, τώρα από άλλα, ο Μάρκος ήταν μεγάλη, ήταν ευτυχή συγκυρία το ότι βρεθήκαμε. Ήθελα πάρα πολύ να βρεθώ μαζί του. Δεν με είχε πάρει ποτέ τηλέφωνο να σου πω στο Ελπινάριο ή κάπου άλλο. Εν πάση περιπτώσει, βρεθήκαμε τώρα. Είναι πολύ ωραίες οι στιγμές αυτές που ζω πάνω στη σκηνή. Είναι ένας εξαιρετικός ηθοποιός, τον εκτιμώ πάρα πολύ και χαίρομαι που είμαστε μαζί. Θα περάσουμε το χειμώνα. Όπως και με όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Επόμενος. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ είμαι η Ντορέτα. Κάνω το ρόλο της Βέλμας, αυτό το έργο, που είναι, ας πούμε, η κακιά της υπόθεσης. Γιατί. Ναι, αργεί πάρα πολύ να αλλοξοπιστήσει και να βγάλει από πάνω της και από μέσα της όλες τα ρατσιστικά ένστικτα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ. Είναι η πρώτη φορά που δουλεύω με τη Θέληδα, παρότι έχω δει παριστάσεις στις σχολές. Και την έχω ξαναζητήσει, αλλά δεν μπορούσε. Δεν είχε προκύψει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με επιστέθηκε αυτό το ρόλο, γιατί πέρα από το υποκριτικό κομμάτι που εντάξει, που αυτό το ήξερα από κάπως η Θέληδα, πέρα από το χωριστικό που άλλο και αυτό όμως κάπως δεν το ήξερε. Το τραγουδιστικό ήταν ένα κομμάτι το οποίο δεν το ήξερε αν θα μπορούσαμε και πώς θα μπορούσαμε να το ξέρουμε, οπότε μια σχεδόμα έχει κάποια έτσι τραγουδιά αρκετά απαιτητικά. Ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη. Και αυτή το πληρωματικό χάρισμα θα λέγει κανείς, όμως να πιστέψω ότι θα μπορούσαμε να τα πούμε. Είμαι δυσευτυχισμένη που συνεργάζομαι με όλα αυτά τα νέα παιδιά. Θα ξεκινήσω από αυτά τα νέα παιδιά. Κάποιοι από αυτούς, όπως είπε και η Θέληση, είναι πρώτη φορά που ανεβαίνουν στη σκηνή. Κάποιοι το έχουν ξανακάνει, αλλά είναι πολύ καινούργοι. Είναι πραγματικά τεράστια ταλέντα. Το καταλάβετε όταν θα δείτε με το καλό την παράσταση. Και η Κατερινά που κάνετε το ρόλο της Τρέισι και όλοι του Λιγανικού έναν. Είναι όλοι πραγματικά. Και η Βαρβάρα γιατί που κάθεται πίσω μου και κάνει την κόρη μου σε αυτό το έργο που έχει τα ίδια μέλα με την κάμερα. Είναι που έχω μεγαλώσει αναλόγους. Τα πουλήσεις θα δω και εσύ Βαρβάρα κάτσε και λοιπά. Και όσο έχει να κάνει με τον Μάρκο, εγώ τον ξέρω τον Μάρκο και βέβαια είναι και λίγο περίεργο που συζητάμε για τον Μάρκο και πολύ τον Μάρκο. Για μένα είναι τόσο φυσιολογικό και αυτονόητο και δεν θα πρέπει καν να συζητάμε το γιατί ας πούμε ο Μάρκος και πώς είναι να συνεργάζεται με τον Μάρκο και να λέμε πώς είναι να συνεργάζεται με τη μαγιά μου. Το ίδιο κατά την γνώμη μου, είναι ένας ηθοποιός, ας πούμε, ήταν ένας ηθοποιός, τον ξέρουμε όλοι. Εγώ τον ξέρω και λίγο καλύτερα γιατί τα παιδιά μας πήγαν και δεν πάρα πολλά χρόνια από τον φορά συνεργαζόμαστε όμως. Θεωρώ ότι είναι η καταλληλότερη επιλογή για αυτόν τον ρόλο και δεν θα πρέπει καν να συζητάμε το πώς και γιατί και λιώθηκαν. Θεωρώ. Καλή επιτυχία να πούμε. Ξέρεις κάτι. Α, ναι, να αναφέρουμε και τον Ηλία τον Καλούδη, τον μαέστρο μας, ο οποίος και την Άννα την Αθανασάρη της κάτι χορογράφου, που έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά με όλα αυτά. Είναι ωραία. Αν θέλεις να τα πούμε, να πούμε και την Αγκαλή. Όλοι τυχώς έχουν δουλειά και δεν είναι εδώ, ενώ δουλειά και δεν είναι τότε παραστάσεις. Η Παναγιώτη Κοκορού που έχει κάνει τα κοστούμια, η Ελίνα, η Μάσκα που έχει κάνει τους φωτισμούς, ο Κάρλος Κοφής, ο οποίος είναι εδώ. Έχω ένα στελιστή, πρόσωπο το στελιστή που έχει κάνει τα βίντεο της παράστασης και το Μπουζάνι. Τη Μέρη, τη σκηνογράφο μας, την είπα. Γεια σας, είμαι ο Γιώργης Κουβιώτης. Πρώτη εμφάνιση στο θέατρο. Ο ρόλος του είναι ο Λίγκ Νάκη, ένας έφτυγος που αγαπάει πολύ το τραγούδι, το χορό και ανεπομονή να του δοθεί αυτή η μεγάλη κυρία μέσα από την κουμπή του Κόρη Κόλλινς να φανεί
αν το ταλέντο του όλη την Αμερική επιτελήσει το ζωγραφικό συμβόλαιο που τόσο πολύ θέλει. Είναι ένας ρόλος πολύ κοντά σε μένα. Ο λόγος που είπα το ναι και να, να συμμετέχω στο musical την πρώτη φορά που σου είπα πριν, ήταν η ιστορία, είναι πολύ όμορφη ιστορία. Περνάει μηνύματα αγάπης, μηνύματα έρωτα, διαρτιστικά μηνύματα. Οπότε ήταν ένα ερώτημα για να πω το ναι και να είμαι εδώ. Δεν ξέρω γιατί το αντικείμενο μου τραγούδι είναι, τώρα το musical είναι κάτι πάνω πρώτη φορά. Αν θα το ξανά έκανα, θα το σκεφτόμουν πολύ. Αλλά είναι ιδανικές συνθήκες και χαίρομαι που είμαι εδώ και είναι μια πολύ καλή ομάδα και ο κόσμος θα το αγαπήσει και θα περάσει πολύ καλά, αυτό είναι σίγουρο. Ό,τι λέει ο καθένας ισχύει και από όλους μας, γίνεται με πολύ αγάπη και θα υπόλοιπα θα δείτε το stage και θα δείτε το stage. Θέλω να σας πω ότι είναι πάρα πολύ είναι και το έργο τέτοιο που σε κάνει να δένεσαι. Όπως το φινάλι που πιάνει να πάρει τη Σαλόνα, όλη την κρίση με τη Σαλόνα και κάτω, θα μας παρουσιάσει την Κατερίνα. Η Κατερίνα και η Σούσουλα είναι ηθοποιός, είναι τραγουδίστρια, είναι χορέστρια, κρατάει το ρόλο της Τρέισι. Είναι πάρα πολύ ευτυχισμένη γιατί θα ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο, δύσκολο να βρεις μία ηθοποιό τραγουδίστρια και χορέστρια που να μπορέσει να κάνει και να ταξέξει να ταξέξει το ρόλο της Τρέισι. Και δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλές, δεν ξέρω αν υπάρχει κι άλλη στην Ελλάδα που θα μπορούσε να κάνει. Νομίζω ότι δεν υπάρχει. Που θα μπορούσε να κάνει το ρόλο αυτό όπως το κάνει η Κατερίνα. Αυτό που θα σας επιβεβαιώσει και η μητέρα της και ο πατέρας της. Εγώ πριν τη γέννηση. Σε πρώτη μου είναι πολύ ευχαριστώ εδώ. Και ο παπάς. Καλό υλικό. Καλό υλικό. Ναι, τι θαυμά, είμαστε θαυμαστές της. Γεια σας, εγώ είμαι η Κατερίνα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Θέλω πραγματικά να πω ένα τεράστιο, τεράστιο ευχαριστώ Κατερίνα για αυτή την υπέροχη ευκαιρία που μου έχει δώσει να είμαστε εδώ μαζί ξανά, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που είμαστε μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ την παραγωγή. Είναι ένα υπέροχο έργο. Νομίζω ήταν η πρώτη κουβέντα που κάναμε εμείς οι δύο όταν γνωριστήκαμε. Πολλά χρόνια πριν. Εδώ και πολλά, μικρή είναι. Είναι πάρα πολύ μικρή. Ήταν η πρώτη κουβέντα που κάναμε με θέλεις. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι συμβαίνει. Αλήθεια. Είναι ένα σπουδαίο έργο. Είναι ένα πολύ δύσκολο έργο, έχουμε δουλέψει όλοι πάρα πολύ. Είναι όλοι οι άνθρωποι καταρτισμένοι πάνω στα αντικείμενά τους, είναι όλοι εδώ για να συμβάλλουν και να φέρουν εις πέρας κάτι πάρα πολύ μεγάλο, πολύ αγαπητικό, πολύ χαρούμενο και πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ένα έργο ντυμένο με τη χαρά της δεκαετίας του 60, της Ανατολής της δεκαετίας του 60. Έχει όλη έτσι, αυτή την όμορφη γρόση της γλώσσας γύρω του, αλλά μέσα έχει πάρα πολύ σημαντικά μηνύματα, όπως σας είπαν και οι συνάδελφοι, βαθιά αντιρατσιστικά. Είναι ένα έργο ευκαιρίας, είναι ένα έργο για όνειρα. Χαίρομαι πολύ που συνεργάζομαι με όλους τους ανθρώπους που είναι εδώ. Δεν θα ήταν η ίδια αυτή η παραγωγή αν δεν ήταν οι συνάδελφοι. Σας ευχαριστώ κάθε έναν προσωπικά. Ελπίζω να πάμε υπέροχα. Ευχαριστώ πάλι. Μια από εδώ, μια από εκεί, Ισαΐα. Γεια σας από μένα. Κάθε φορά γίνεται το ίδιο πράγμα, πάντα τελευταίος και πάντα δεν θα πω τίποτε άλλο. Όχι, τελευταίος. Τρόπο που λέει, ναι, αλλά... Δεν πειράζει να είμαστε καλά. Είμαστε σε ένα musical μάλλον που σίγουρα θα περάσουμε ωραία και εμείς, εδώ πέρα που δουλεύουμε, τόσους μήνες, αλλά και εσείς από κάτω που θα το δείτε. Χαίρομαι που συνεργάζομαι με άτομα που έχω ξανασυνεργαστεί στο παρελθόν και που έχουν αφήσει όμορφες αναμνήσεις και χαίρομαι που συνεργάζομαι και με άτομα τα οποία τα γνωρίζω πάρα πολύ καιρό και είμαι μαζί στη σκηνή, όπως βέβαια και με άτομα τα οποία γνωρίζω πρώτη φορά και θαυμάζω πιο πολύ ακόμα τα άτομα τα οποία πηγαίνουν σχολείο, όπως είναι ο Άγγελος και η Ναταλία, είτε πανεπιστήμιο και
Έρχονται εδώ και ίσως να κοιμούνται, ξέρω εγώ, και 4-5 ώρες την ημέρα για να μπορούν να ανταπεξέλθουν και στις υποχρεώσεις που έχουν στο σχολείο, αλλά και στις υποχρεώσεις τους έδωσαν. Αυτά από μένα. Να είστε καλά και του χρόνου με υγεία. Δώσε λίγο. Ναι, για δώσε θέλεις. Στον Παναγιώτη το Πετράκη. Όχι, ο Κάρολος δεν θα μιλήσει. Είναι ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης ο Πετράκης. Η κολόνα του σπιτιού. Καλησπέρα για μένα. Καλησπέρα σας. Αισθάνομαι πολύ ευγνώμων, πολύ ευτυχής και πολύ περήφανος που βρίσκομαι σε αυτή τη δουλειά, σε αυτή την παράσταση. Ευγνώμων στη Θέληδα για την εμπιστοσύνη της του πρόσωπού μου. Την είχα πολιορκήσει αρκετό καιρό, πολλά χρόνια, αλλά δεν είχε εγωδοθεί σωστή συγκυρία και τώρα είναι η σωστή συγκυρία. Απίστευτα ευτυχής που συμπάρχω στη σκηνή με τόσο πολύ ταλέντο. Αυτή η σκηνή βρίθει από ταλέντο. Άτομα τα οποία είναι performers, απόλυτα καταρτισμένοι και στο χορό και στο τραγούδι και στην υποκριτική, όλα αυτά τα στοιχεία που πρέπει να είναι έντονα και δυνατά στο musical για να μπορεί να σταθεί σωστά όπως του πρέπει. Και αυτό ήταν πάντα το παράπονο μου αρκετές φορές σε ελληνικές παραγωγές, ότι θεάματα τα οποία ουσιαστικά είναι ένα χριστουγεννιάτικο στολίδι, επειδή δεν απαρτίζονται από σωστά καταρτισμένους performer, καταντούν απλώς άχυρο. Και στις παραστάσεις της Θέμιδας δεν σημαίνει αυτό. Ξέρει πάρα πολύ καλά το είδος, το στηρίζει και ειλικρινά έχει κάνει μια απίστευτα καλή διανομή. Ο καθένας στο ρόλο του είναι ιδανικός. Και αυτό με κάνει πολύ, πολύ, πολύ καλό. Και επίσης νιώθω και πολύ συγκινημένος, γιατί ξαναβρίσκομαι πάνω σε αυτή τη σκηνή μετά από 19 χρόνια. Σε αυτό το θέατρο, αυτό το πανέμορφο θέατρο με την τόσο ζεστή ενέργεια. Εύχομαι να μας αγαπήσετε κι εσείς, όπως έχουμε αγαπήσει εμείς ο ένας τον άλλο. Γιατί σίγουρα το Hairspray είναι ένα προϊόν γερής, δυνατής αγάπης και διαμφισμένο με πολύ, πολύ μεράκι. Γεια σας, δεν ήμουν έτοιμη γι' αυτό. Δεν έχω την εμπειρία. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Είμαι η Μαριάννα Γερασιμίδου. Θα κάνω το ρόλο της Motormouth, maybe. Πραγματικά νιώθω και εγώ πολύ τυχερή που είμαι εδώ και που παίρνω ένα τόσο μεγάλο νιώθω ρόλο που έχει να πει πολλά πράγματα. Είναι η μαμά του Ισαία. Γεια σου, μαμά. Περνάω πολύ όμορφα, είναι τρομερά μεγάλη πρόκληση. Με τη Θέμη σας έχουμε ξαναδουλέψει το 2009 στην πρώτη χρονιά του ΡΕΝΤ, όπου είχε αλλάξει η ζωή μου τότε. Είναι άλλη σκηνή του τραγουδίου, και εγώ είμαι τραγουδίστρια, και άλλη σκηνή του θεάτρου. Φοβερά μεγάλη πρόκληση. Η βουτιά τεράστια. Κάθε φορά κάνεις και μια καινούργια οικογένεια, γιατί έτσι νιώθουμε. Και αυτό δεν είναι γραφικότητα, είναι πραγματικότητα. Γιατί γινόμαστε οικογένεια. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ που μου ξαναδίνει χώρο να πατήσω πάνω στη σκηνή και να είμαι πολύ λόγου και να λέω αλήθεια και να υποστηρίζω την ομάδα και την ανθρωπότητα. Να είμαστε όλοι ένα. Έχει πολύ ωραία μηνύματα το έργο, όπως είπαν όλοι. Και είμαστε πολύ τυχεροί που είμαστε εδώ. Ευχαριστώ. Πού να ήσουν και έτοιμοι, λέει, να μην ήσουν. Πού να έχεις κάνει πρόβαση. Θέλω να σας μιλήσουμε και εδώ έχουμε δύο κορίτσια, η Άννα Φιλιππάκη και η Βαρβάρα Εμπή. Βαρβάρα, λέγω. Κώστα, έλα εδώ, Κώστα. Μάρκο, έλα και εσύ. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας, είμαι η Μαρμάρα Νεμπή. Υποδύο με την Άμπερ Μοντάσε, την κόρη της Δαρέτας. Της Βέλμα, γιατί είναι σαν. Εννοείται, την κόρη της Βέλμα. Η Άμπερ είναι ένα πάρα πολύ κατοπιμένο κορίτσι και απόλυτα εξαρτώμενο από την μητέρα της.
Δεν είναι και καλό παιδί όμως. Δεν είναι, γιατί δεν είναι καλό παιδί όντως. Δεν έχει μάθει και πολύ στην αγάπη και στο σεβασμό. Αλλά όπως όλοι, στο τέλος γινόμαστε θυσία και στον έρωτα και στην αγάπη και σε όλα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους έναν ένα ξεχωριστά για την βοήθειά τους, γιατί είναι η πρώτη φορά που μου δίνεται ένας ρόλος από τη Φέμιρα του Μαρσέλου και ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και θα κάνουμε όλοι ό,τι καλύτερο μπορούμε και ελάτε να μας δείτε να διασκεδάζουμε και να διασκεδάσετε και εσείς μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, εγώ είμαι η Άννα Φιλιπάκη και είμαι πολύ πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ να μας συζητήσω τόσο ταλαντούχους ανθρώπους. Νομίζω ότι θα ήθελα να πω τα ονόματα των παιδιών, μπορώ. Όλα εδώ πέρα. Θα μιλήσω και όλα εδώ πέρα. Αυτό έχω να πω. Περνάμε πολύ όμορφα, νομίζω ότι θα είναι μια πολύ όμορφη παράσταση. Ευχαριστώ πολύ την Θέμη για αυτή την ευκαιρία. Αυτή είναι η υπεύθυνη που βρίσκομαι εδώ. Δεν είναι πρώτη φορά, καλέ. Δεν είναι και πρώτη φορά, ναι, αλλά για τώρα μιλάμε για την παράσταση. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θες να μιλήσει, Κάρολε, εκ μέρους των συντελεστών. Τι να πω εκ μέρους των συντελεστών. Όλων. Εκ μέρους όλων. Είσαι οι συντελεστές. Εγώ είμαι η ομάδα των συντελεστών, όλοι μαζί. Προπονητής. Δεν είναι ότι έχω πάρει κιλά, είναι ότι είμαι πέντε. Δεν ξέρω τι να πω. Νομίζω θα πω ότι για άλλη μια φορά, επειδή είμαστε η ίδια ομάδα, ο καθένας έχει βάλει τα δυνατά του. Για άλλη μια φορά, εγώ επειδή έχω να κάνω με την εικόνα, θα πω ότι έχει αλλάξει τελείως η σκηνή του Ακροπόλου όσον αφορά την εικόνα και εξαιτίας της Μέρης Τσακάρη για τα σκηνικά και της Μέρης Μάσχας για τα φώτα και του δικού μου κομματιού με τα βίντεο. Ξέρω ότι η Άννα δεν κοιμάται για να κάνει τις χορογραφίες, η Άννα για τον Ασιάδη και δουλεύοντας τη Λυρά. Θα τους πω όλους τώρα ξανά τι να κάνω. Αυτά έχω να πω και ελάτε να μου δείτε. Λοιπόν, να μιλήσει η Ναταλία, νομίζω. Να μιλήσει η Ναταλία. Η Ναταλία, νομίζω, θέλει να πει κάτι. Ναταλία είναι το κοριτσάκι μας, κάνει το ρόλο της Άινες. Είναι η πρώτη φορά που ζητάει, δεν είναι. Είναι ένας ρόλος που πέφτει από μικρό παιδί. Είναι με τον Μαντούχα, όταν θέλει. Γεια σας. Είμαι η Ναταλία. Ο ρόλος παίζανε γκένες και το ρόλο δεν την αφήνει να δείξει το ταλέντο της. Το ταλέντο που έχει να χορέψει, να χορέψει και να τραγουδάει. Και... ποιος θα μιλήσει? Όχι. Θα μιλήσει ο Μάριος ο Μαρτιόλος. Καλησπέρα, εγώ είμαι ο Μάριος Μαρτιόλος. Εγώ είχα την τύχη, τελειώδητος, να μπω εδώ μέσα, σε αυτό το θέατρο, να κάνω οντισιόν. Και από τότε έχουν περάσει 4 χρόνια και συνεχίζει αυτός ο άνθρωπος να με πιστεύετε. Έχει βγει από το θέατρο. Δεν έχω βγει, εδώ πέρα ζω εδώ. Ζω εδώ, μεγαλώνω εδώ και υποκριτικά και τραγουδιστικά και χορευτικά γιατί δεν μπορούσα να πάρω τα πόδια μου να πήγα. Πλέον χορεύω. Έχω γνωρίσει όλα αυτά τα υπέροχα παιδιά μου με κάποιους ενός με 4 χρόνια. Έχω κάνει καλές παρέες. Φέτος συνεργάζομαι με τον κύριο Μάρκο που ομολογουμένως δεν ήταν μικρός, θα μας πάρα πολύ και έλεγα πάρα πολύ και ακόμα και τα πάρα. Δεν μπορώ να πω πολλά. Ευχαριστώ και την παραγωγή και τα παιδιά και τη Θέμης και ελπίζω να είμαι για πολύ καιρό ακόμα εδώ και να συνεργάζομαι. Όσο και τι έπιεσαι. Αυτά ήταν. Ποιος άλλος? Άννα Βασπάτη. Γεια σας, εγώ είμαι η Άννα Πασπάτη. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε musical. Είμαι τραγουδίστρια και θέλω και εγώ να ευχαριστήσω τη Θέμηδα που με εμπιστεύτηκε. Και εγώ ανακάλυψα πολλά πράγματα για μένα εδώ. Ανακάλυψα ότι μπορώ να χορέψω,
ότι μπορώ να ακολουθήσω μια χορογραφία. Δεν το ήξερα αυτό. Και φυσικά ευχαριστώ και την Άννα Αθανασιάδη. Έχω κάνει πάρα φίλους που πιστεύω ότι δεν είναι συγκυριακοί φίλοι και θα παραμείνουν να είναι φίλοι. Νιώθω πάρα πολύ τυχερή που είμαι μέρος αυτού του έργου. Είμαι περήφανη να σας το παρουσιάσω σε λίγες μέρες. Αυτά. Κάποιος άλλος, τίποτα. Μαρία, νομίζω ότι θέλω να φέρουμε τα ονόματα. Πέρα από όλα τα μηνύματα που σας είπα, θέλω να τονίσω και κάτι που σας είπε ο Μάρκος πριν, ότι αυτή η παράσταση είναι ένα πάρτι. Αυτό είναι μεγάλη επιτυχία, ότι ενώ έχει όλη την αφέλεια και τη χαρά ενός musical αυτής της δεκαετίας που έχει αυτή τη τόσο ωραία και ξεσηκωτική και κατσάρικη μουσική, είναι αυτά τα τραγούδια που νομίζεις ότι, ενώ δεν τα ξέρεις, νομίζεις ότι τα έχεις ξανακούσει. Που με το που τα πρωτοακούς, σου είναι γνώριμα και εκεί έχεις ξεσηκώνει. Έχει την τρομερή ισορροπία λοιπόν να έχει όλη αυτή τη χαρά, την αφέλεια, την αμελιά εκείνη της εποχής και το στοιχείο του πάρτι, μαζί με όλα αυτά τα πράγματα που περνάνε σε δεύτερο επίπεδο στις περισσότερες σκηνές. Και ελπίζω να καταφέρουμε όπως συνέβη όταν εγώ στο Λονδίνο είχα την παράσταση. Ήταν όλοι όρθιοι και χόρευαν στο τέλος, ήταν έτσι εννοώ. Ελπίζω να καταφέρει να συμβεί αυτό και σε εμάς. Α, μα έρθουν θεατές από το Λονδίνο. Τι χορεύουν, δεν είναι. Όχι, και έχει ξανασυμβεί. Σε δικιά μας παράσταση. Πες και για το ρόλο σου, γιατί φαίνεται πέρα από όλα όσο έχει κάνει. Παίζει και όλα. Εγώ γενικά στις παρεστάσεις που κάνω, κάνω κάποιους πάντα μικρούς ρόλους. Μικρούς και τριανταφυλλέτες. Τους κάνω, να σας πω την αλήθεια, πέραν το τι είμαι ηθοποιός. Θέλω να είμαι πάντα στην παράσταση, να ξέρω τι γίνεται, να ελέγχω τι γίνεται, να... Την καλοκή είναι ο πιο σωστός τρόπος. Εγώ λοιπόν κάνω τη μαμά της Άννας, πολύ συντηρητική, τα χαμού, γιατί πάρα πολύ λατζίστρια και είναι πολλά κρυμμένα. Αυτό, αν είμαι πολύ μικροζόντας, δεν σας ασχολείς. Έτσι θα νομίζω λοιπόν. Και θέλει να ρωτήσει κανένα αυτό. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε. Παρακαλώ, λίγο δυνατά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καρπουζάκι δεν φέρατε για μας, όμως μόνο για εσάς. Καρπουζάκι δεν φέρατε για μας, λέω. Καρπουζάκι δεν φέρατε για μας. Μετά. Ευχαριστώ. Πρέπει να ακολουθήσετε κάποιες κοινοθετικές οδηγίες, κάποιες εντολές, οι οποίες είναι όχι από εσάς, δεν βγαίνουν από μέσα σας. Νιώθω μαθητούδη, γιατί είναι ένα είδος που δεν το ξέρω, αλλά δείξω ότι θα έχω καλή δασκάλα, γι' αυτό είπα και το ναι. Πρωτόγνωρη εμπειρία, αλλά πολύ ωραία, πολύ ουσιαστική, όπως είπα και πριν, είχα να μάθω πράγματα και γενικά στον χώρο αυτό, όπως και σε κάθε επαγγέλμα, όσα χρόνια και να περάσουν, μαθαίνεις. Αν σε ενδιαφέρει ο χώρος αυτός και αν θες να παραμείνεις εκεί που έχει φτάσει και εκεί που σε έχει ο κόσμος όλα αυτά τα χρόνια. Άρα λοιπόν, παίρνοντας καινούργια στοιχεία, εμπλουτίζοντας το ταλέντο σου, αυτό όλο που κουβαλάς, μόνο καλό μπορεί να σου κάνει μια τέτοια δουλειά. Αλλά όπως είπα πριν, υπήρχαν και πολλοί άλλοι λόγοι που είπα το ναι. Είναι ένα πολύ ωραίο έργο και ήθελα να συμμετέχω σε αυτό με πολλά μηνύματα. Που θέλω και τα μικρά παιδιά που με ακολουθούν εμένα όλα αυτά τα χρόνια, όπως και όλες οι οικογένειες που με βλέπουν, να έρθουν αυτή την παράσταση και να πάρουν κάτι από αυτή την παράσταση. Και να βρουν και εμένα σε κάτι διαφορετικό. Δεν είναι μπαίνω σε πύρα που να πάω στο φεγγάρι. Η δουλειά μου είναι αυτή. Είναι όμως μεγάλη δοκιμή, δοκιμασία δοκιμή. Από την έννοια ότι όταν σου έχουν μάθει να ηγείσαι του σχήματος και να είσαι ο πρωταγωνιστής, τώρα συμπροταγωνιστείτε. Έχω μάθει να είμαι πάνω στο σανίδι και να δίνω όλο μου τον εαυτό για να περάσω όλο μου καλά. Δεν έχω μάθει να ηγούμε. Μπορεί να προέκυψε το ότι πρέπει να ηγούμε όλα αυτά τα χρόνια.
μου βγήκε, είδα ότι πάει καλά, ο κόσμος το ακολουθεί, αλλά από εκεί πέρα δεν τελειώνει εκεί η καριέρα του οποίου. Όταν υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον, κάτι που ανεβάζει τον πύχη σε αυτό που κάνω αυτά τα χρόνια, λέω ναι, όπως και εγώ, όπως θα έχετε παρατηρήσει, γιατί θα έχετε δει όλες τις παραστάσεις μου, μου φαίνεται γνωστή, η γνωμία, γιατί όλες οι γυναίκες τις παρακολουθώ αυτή τη στιγμή. Ανεβάζω τον πύχη κάθε χρόνο και συγκέντρω δουλειές. Δεν μένω σε αυτό που έχω κατακτήσει, δεν μένω σε αυτό που ο κόσμος ξέρει και περιμένει από μένα και κάθε χρόνο φροντίζω να τους εκπλήσω, να τους εντυπωσιάζω και να κάνω ακόμα πιο δύσκολο αυτό που έχω επιλέξει να κάνω. Εδώ βέβαια τώρα έχουμε φτάσει στα βάρη. Τόσο δύσκολο δεν είχα κάνει, το ομολογώ, αλλά το ότι τελειώνει η πρόβα στις 2 το βράδυ και μένω στο καμαρίνι μου και κάνω πρόβα μόνος μου, τα χορευτικά, διαβάζω το ρόλο μου, μαθαίνω τους τρεις τραγουδιών, αυτό για μένα είναι επιτυχία προσωπική. Και κάτι άλλο. Εννοώ στην καλύτερη έτσι του εαυτού μου, έτσι είναι η παρουσία. Η αίσθηση που πραγματικά τώρα μ' άρεσε πολύ αυτό που είδα και ο κ. Κόμπλε, την κυρία Λόγκο και τον Ρέτα, που είπαν για το Μάρκο που εισαφερεί. Είναι πολύ, πολύ όμορφο, 30 χρόνια δηλαδή δεν θέλατε να συνεργαστείτε με κανέναν άλλο. Θέλατε μόνο να κάνετε. Πώς γινόταν. Να είναι. Εγώ, εμένα όλα τα. Είπα και πριν, προέκυψε το να εγώ με διάσω. Δεν είπα ότι ποτέ δεν ήθελα να συνεργαστώ, δεν είπα ότι μου έγιναν προτάσεις και εξαπέδωσα. Είπα ότι προέκυψε στο να εγώ με διάσω. Δηλαδή είναι μια πορεία που ακολούθησα ίσως επειδή έτρεπε. Καταλάβατε. Μπράβο, το υπονοούμενο. Αλλά όπως είπα και πριν, έπρεπε να ακολουθήσω μια μοναχική πορεία, αλλά μου βγήκε αυτή η πορεία, δηλαδή τόσα χρόνια. Ό,τι δουλειά έκανα, δόξα τω Θεώ, είχε μεγάλη επιτυχία και ακολουθούσε ο κόσμος. Και το ίδιο έχουμε και για αυτή τη δουλειά. Αλλά το σημαντικό σου είναι ότι αυτή τη δουλειά δεν είναι να υγείσαι. Είναι να περνάς καλά εσύ, να περνάς καλά ο κόσμος και να παίζεις με ανθρώπους που εκτιμάς, που θαυμάζεις και που παίρνεις από αυτούς όσο περισσότερο γνωρίζεις. Και το σημαντικό είναι να σε φέρουν όλοι και να σε γουστάρουν και να παίζεις. Αυτό, αλλά δόξα τω Θεώ, βεβαίως σου έχω πάρα πολύ. Όλα αυτά τα χρόνια στον κόσμο, με αγάπη πάρα πολύ. Οπότε αυτό που παίρνω τώρα είναι εξίσου σημαντικό από τους συναδέλφους μου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλύψαμε. Άσε που είναι ο πρωταγωνιστής. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.